Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Τελείως διαφορετικό βίντεο τώρα. Καινούργια σειρά. Εδώ θα αναλύσουμε λιγάκι και θα σχολιάζουμε ιστορίες οι οποίες μας έχετε στείλει, είτε αστείες είτε και μη. Κάποιοι μας έχετε στείλει και βιντεάκια, οπότε θα δούμε και 1-2 βίντεο για το σημερινό επεισόδιο. Αυτή θα είναι η σειρά. Εμπειρίες δικές σας, είτε και δικές μας, έχω κάποιες. Γιατί όχι, αστείες, ναι, αστείες. Και αυτό, δεν νομίζω ότι θα... Τώρα, αν φτάσουμε σε σημείο να κράξουμε κόσμο, θα κράζουμε από πίσω. Δηλαδή θα είναι βιντεάκια κάποιον μπορεί να το κράξει. Ίσως να χρειαστεί. Ίσως να χρειαστεί, ναι. Σε κάποια, ίσως να χρειαστεί, δεν ξέρω. Θα φανεί στο χειροκρότημα που λέμε. Τώρα είναι μια σειρά πολύ χαλαρή, δηλαδή κάνε καφέ και κάτσε άραξε. Οι δυο μας είμαστε. Δεν έχει άλλους. Και αυτές δηλαδή. Πίσω από την κάμερα δεν τον έφερα μπροστά. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε λιγάκι με την πρώτη ιστορία. Και έχουμε και λέμε από τον φίλο τον Παύλο, ο οποίος γράφει Village 3. Είμαι μαζί με την ομάδα μου και ετοιμαζόμαστε να κάνουμε αθόρυβα, σε εισαγωγικά το βάζει, η είσοδο σε ένα σπίτι. Πάμε από πίσω και είχε μια μάντρα ύψος περίπου 1 μέτρο. Έχω δει ένα τούβλο κάτω στο πάτωμα. Λέω στον πρώτο, λέω προσέξει, λέει, μην το πατήσει και βρεθεί κάτω. Γυρνάω όλο το κεφάλι μου να κοιτάξω λίγο αλλού. Ακούω θόρυβο και γυρνάω ξανά. Και τι είναι εδώ, βλέπω λέει τον πρώτο να έχει ξαπλώσει και να κάνει ένα break πάλι εισαγωγικά. Ευτυχώς δεν έχει πάθει κάτι. Και μετά λέει συνεχίσαμε. Εντάξει. Κοίταξε. Κατοικημένη περιοχή. Εγκαταλειμμένο. Όχι, δεν ήταν το Village, δεν είναι εγκαταλειμμένο χωριό. Αλλά κάποια σπίτια μπορεί να μην είναι κατοικήσιμα. Ναι, εντάξει. Δεν ήταν, πρέπει να περιμένουμε ότι έχει πεταμένα πράγματα κάτω. Όχι μόνο τούβλα, γενικά, ούτε οτιδήποτε. Να είμαστε λίγο προσεκτικοί αφού θέλετε και αθόρυβα, προσπαθήσατε να πάτε. Φαντάζομαι το αθόρυβα έφυγε έξω το παράθυρο με τη μία, όχι τέτοιο. Αυτό πήγα να πω. Το αθόρυβα, το βάλετε εισαγωγικά. Κάντε λίγο εικόνα. Πες ότι είμαστε εμείς οι δυο. Πάμε ησυχά, stealth. Και ξαφνικά. Το χειρότερο που θα μπορούσε να συμβεί είναι όπως έπεσε ο άλλος. Γιατί λογικά πήγε να σκαρφαλώσει. Να έρθει και ο τείχος πάνω του. Ήταν νομίζω στο διάστημα στρατιώτη την Ράιαν που στηρίζαν σε ένα ντουβάρι και έπεσε το ντουβάρι και ήταν από τη μια Αμερικανοί από την άλλη Γερμανοί. Έτσι φαντάζομαι εγώ ότι θα ήταν και μετά. Από τη μία η αντίπαλη, από την άλλη εγώ. Δεν συνέβη κάτι. Συνεχίζουμε κανονικά, παιδιά. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι πρέπει να έχουμε λίγο το νου μας να προσέχουμε όσο αφορά το θέμα το πού πατάμε και το πού βρισκόμαστε σε ένα πεδίο. Αλλά μόνο αν το κάνεις εικόνα μπορείς να σκεφτείς λίγο. Σκέφτεσαι λίγο να είσαι εσύ μπροστά τώρα, έτσι. Γιατί ο συνήθως ο Αμπτάλης υπόθεση είμαι εγώ. Θα τον κάνω εγώ αυτό το ρόλο σήμερα. Συνέχισε. Και να μου λες, πάμε, ξέρω εγώ, ήσυχα. Και εκεί πέρα που πας μπροστά και πας ήσυχα και φεύγεις. Και σιγουριά ότι ο άλλος από πίσω θα δει. Έρχεται πίσω. Εντάξει. Τον κόβω. Έρχεται σίγουρα επειδή μου ήσυχα. Και ακούς ένα θορύβο και βλέπεις ένα συνονθήλευμα τώρα του αμπετού. Φαρέλα, γατιά να ουρλιάζουν, σκυλιά να... Λοιπόν, Παύλο, μπορώ να σε φανταστώ. Είμαι άνθρωπος που δεν μπορεί να κρατηθεί. Λέξες, δεν μπορώ να κρατηθώ όταν βλέπω κάτι αστείο και σοβαρό να είναι. Ειδικά σε βούτες. Θα γελάσω. Μπορεί άλλος να χτυπήσει σοβαρά. Ναι. Θα τρέξω να το βοηθήσω. Αλλά στην όλη διαδρομή. Θα γελάω. Λοιπόν. Εγώ θέλω να σχολιάσω και το άλλο που λέει ότι έκανε ένα break. Τον έχω στο μυαλό μου τώρα αυτό το παλικάρι ότι έχει πέσει κάτω, ξέρω εγώ, το κράνος έχει μπει στα μούτρα του και ένα αραχτός βγάζει μια σοκολάτα και αρχίζει τρώει, ξέρω εγώ, γιατί λέει συνεχίστε, έρχομαι. Ένα break, λέει. Ναι, 2 λεπτά. Δεν θα αργήσω. Ωραίος ο Παύλος. Πάμε στην δεύτερη ιστοριούλα και έχουμε τον Χάρη. Ο Χάρης, ο οποίος μου φέρνει στο μυαλό πολλά γιατί έχουμε γνωριστεί με τον Χάρη. Κάπου εδώ. Κάπου εδώ. Ναι. Την έχω πάνω. Την είχα βάλει εδώ πέρα, είναι της πίστας. Ναι. Και το έστειλα με τον giveaway, θα την ξαναβάλω. Λοιπόν, πίστα Airsoft Arena Mass. Καμιά 8 χρόνια πίσω. Παίζουμε Airsoft και είναι ένας λέει που δεν το βλέπουμε ούτε με πολιτικό μέσο. Σε κάποια στιγμή βγαίνει εκτός ένας δικός μας και στην επόμενη ερώτηση, πού είναι, πετάγεται γνωστός, δεν θα διαβάσω τώρα τι μου στείλε, και φωνάζει. Εκεί μπροστά πεθάει από πάνω του μια 18ωρα.
Προσδιορισμό στόχου. Ξεκινάμε τα βασικά. Περνάει σαν την Τάλια. Όχι Τάλια, ποια ήτανε. Στο 50-50 η Μέρη, το μαράκι. Στο 50-50, ναι. Ναι, που πηγαίνω στο Κίτσι, έχω βάλει λέει σημάδι μια γελάδα. Ναι. Να, έτσι ακριβώς. Περνάω από πάνω του μια 18. Έχει βάλει για σταθερό σημείο το φεγγάρι. Ήταν εκπληκτικός. Αλλά μπράβο. Είχε κάτω το φεγγάρι. Μαγκρισμένο το φεγγάρι. Σταθερό, μεγάλο, κοίταξε, διάκριτο. Εδώ το αστείο της υπόθεσης πιστεύω ότι είναι στο πετάει από πάνω του μια 18. Ναι. Το υπόλοιπο, άστο δεν υπάρχει. Αλλά το πετάει από πάνω του μια 18. Κάντε λίγο εικόνα, παίζουμε. Ναι. Γλία, πού είναι? Να, περνάει από πάνω του ένα περιστέρι. Ένα περιστέρι. Μέχρι να το πω αυτό, εντωμεταξύ το περιστέρι έχει φτάσει 10 μέτρα, 20-30 παρακάτω. Έχει αλλάξει γήπεδο. Εκτός κι αν αυτός ο Λεβέντης ή η Λεβέντισσα, όχι, την έβλεπε και σου λέει την ώρα που θα το πω θα είναι ακριβώς από κάτω. Το είχε υπολογίσει. Μπορεί. Θα μπορούσε. Η Jason Bourne. Λοιπόν, next story. Ποιος είναι αυτός? Ο Λευτέρης. Πριν 3 χρόνια υπηρέτησα ως δόκιμος στην Ξάνθη και κουβάλισα όλο τον εξοπλισμό μου εκεί. Βρήκα ομάδα και κάναμε λέει παιχνίδια. Αυτές είναι οι άχρηστες πληροφορίες της ιστορίας. Ναι. Έπρεπε να το παρακάμψουμε, δεν πειράζει. Έπρεπε να το πούμε. Ήσουν δόκιμος στην Ξάνθη. Βίσμα. Εγώ έκανα δόκιμο στην Καβίλη. Ωραίος. Σήμερα και σπίτι σου. Δεν έχει σημασία. Είναι Ξάνθη την Καβίλη. Κατάλαβα. Λοιπόν, σε κάποια φάση λέει ένα εργοστάσιο που παίζαμε. Βγάζω κεφάλι λέει, να δω τι γίνεται. Και τρώω μπίλια 30-40 μέτρα στη μύτη. Μια χαρά. Φορούσα λέει μόνο γυαλιά. Άμα ήταν Χριστούγεννα, μπορούσε να παίξει το Ρούντολφ. Περίμενε. Την πάτησες. Την έχω διαβάσει, περίμενε. Λέω έξω, ξεκινάω για τη βάση και νιώθω κάτι να τρέχει λέει από τη μύτη. Εντάξει, το πιο λογικό είναι αίμα. Ναι. Εντάξει. Ή εκτός αν είχε κρύο, λίγο οι μιξούλες, μπορεί να. Τέλος πάντων, λέω, αίμα είναι. Σηκώνω το κεφάλι, περπατάω μέχρι τη βάση με σηκωμένο το κεφάλι. Εντάξει, αυτό είναι λάθος, να ξέρεις που κάνουμε. Ναι, το ξέρω. Που σηκώνουμε το κεφάλι όταν τρέχει μύτη αίμα, είναι τέρμα λάθος. Μπείτε, διαβάστε λίγο στο Google, δεν τα λέω όλα εγώ. Ο θείος Google τα ξέρει όλα. Φτάνω, βάζω το χέρι λέει, στη μια μεριά της μύτης για να τη φυσήξω. Φυσάω και βγαίνει μπίλια. Καλά πήγε. Ήθελα να ξέρω. Φορούσε λέει μόνο γυαλιά. Ναι. Βγάζει το κεφάλι, έτσι το έβγαλε. Δηλαδή, πώς γίνεται να μπει, εκτός και μάλλον ήταν από κάτω. Μπορεί να φορούσε τα γυαλιά αυτά που έχει για τους τυφλούς. Δεν ξέρω. Να είναι εντελώς σκοτεινά ή αυτά που βάζουν για να κάνεις ηλεκτροκόλληση που δεν βλέπεις μπροστά σου. Ναι, αλλά και πάλι πώς μπήκε. Τι ουρουθούνια έχεις έτσι η μύτη σε σένα. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς μπήκε μέσα στη μύτη του. Την τρύπησε και μπήκε μέσα. Εγώ έτσι μπορώ να το φανταστώ κάπως. Piercing. Ναι. Piercing. Είναι καινούργια μέθοδος piercing, δεν πονάει, αποτελεσματικό. Δες, στο τελευταίο παιχνίδι που κάναμε το Χριστουγεννιάτικο στην Κομοτηνή, ντύθηκα Grinch. Ναι. Και είναι ένα. Ολόσωμη μάσκα. Ναι, η μάσκα ήταν όλα τα λεφτά. Και ήταν ένα παλικάρι ο Αλέξανδρος από Αλεξανδρούπολη. Πώς κάνει και πώς συνδέεται κιόλας. Ναι, άμα ξεχάσει το όνομά του, πρέπει να θυμίσει την πόλη. Ναι. Ο οποίος τρομάζει πάρα πολύ. Δεν το ήξερα. Ναι. Ωραία. Και με έχουν βγάλει, εγώ ήμουν αντιμένος στο εξωτικό υποτίθεται, ήμουν τα εξωτικά. Ναι. Οπότε και να με έβγαζε, εγώ μπορούσα να βγω έξω και να πειράξω κόσμο. Με έχουν βγάλει και τρέχω τώρα και λέω θα τρομάξω κάποιον, δεν υπάρχει περίπτωση. Και πέτυχα αυτόν. Η φάση είναι ότι βγαίνω, τον τρομάζω. Δεν κάνει έτσι ο Grinch. Ο καημένος τρόμαξε, κάνει ένα και με το γυρνάει σοβαρός, με κοιτάει και κάνει. Και βλέπω κάτι να φτύνει. Λέω, όχι, βαλάκα, την έφαγε στο δόντι. Τι παίχτηκε. Έτσι όπως έκανε το που τρόμαξε. Κάπως να ρίξει μπίλια. Τον ρίχνει μπίλια, χτυπάει εδώ και στροβιλίζεται μέσα στο στόμα του. Roller coaster μέσα στο στόμα του. Την έκανε ένα. Αλλά έτσι όπως με το έκανε, εγώ νόμιζα ότι έφυγε το δόντι του. Τυχερός ο Αλέξανδρος. Ναι, και ο Λευτέρης. Και ο Λευτέρης τυχερός. Όταν ήμασταν μικροί, έχω την ανιψιά μου, είχε βάλει πέλετ μέσα στη μύτη της. Για να το βγάλει εκείνο δεν βγαίνει. Σκέψου τώρα η μπίλια να μπει. Ναι. Άντε, αυτό την έβγαλε. Είπαμε, έλα, αστεία θα είναι. Λοιπόν, και πάμε να δούμε λιγάκι ένα βίντεο και να το σχολιάσουμε.
Θα δούμε αυτό. Έχει και τίτλο, γράφει 4 kills under 1 minute. Λοιπόν, τους δύο τους βρήκε από πίσω. Ναι. Δεν μας λέει άμα ήταν friendly fire, βέβαια. Εντάξει, βλέπουμε kills. Ναι. Δεν έχει σημασία, τα kills μετράνε. Α, οκ. Και ένας ποδοσφαιριστής, άμα βάλει αυτό γκολ, γκολ είναι. Ναι. Λοιπόν, έφαγε Άσχετα που μετράει για τους άλλους. τρίτο kill. Ναι. Τρίτο kill. Ή και αυτός εδώ με το άσπρο είναι τέταρτο kill. Δεν φαίνεται και καλά η κάμερα. Την έχει στηρίξει πολύ χαμηλά. Βλέπεις, το σκόβει από το λαιμό και κάτω. Ναι, ναι. Subscribe for more. Οκ. 4 kill. Δες. Πάμε λίγο. Τον έναν. Πρώτα απ' όλα, κάτσε λίγο. Το είδες. Με το μεγάλο ήτανε και τον πέτυχε πολύ κοντά. Ναι. Δεν ξέρω τι κανόνες έχουν τα παιδιά εκεί πέρα που παίζουν. Εντάξει, το εξωτερικό το συναντάμε κάτω από ένα τζάουλ. Ναι, μπορεί παίζουν να από ήταν κοντά. και σε εμάς έχει τύχει και εγώ, ας πούμε, που είχαμε παίξει στην Θεσσαλονίκη. Τώρα δεν ακούγεται στο βίντεο, μπορεί να κάνει μπαμ. Ναι, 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 ναι. Εντάξει. Αν και. Τώρα σου λέω για τους κανόνες που έχουμε εμείς εδώ πέρα πάνω. Αν βγεις εσύ με το μεγάλο και εγώ με το μικρό. Ναι, εκεί κερδίζει αυτόματα. Εκεί κερδίζω εγώ με το μικρό. Είμαι πιο δεν πάω να έχω προβλεπόμενος. και μισό τζάουλ τέτοιο 0,001. Αυτό. Να τη φτύνει. Πού την πήλε έτσι. Δεν έχει. Λοιπόν, τα δύο πρώτα kill τα πέτυχε. Άντε, τον έναν είπαμε τον είδε λίγο face to face, τον άλλο τον πέτυχε πλάι. Ναι, ναι, ναι. Ο άλλος ήταν κοιμισμένος, κοιτούσε ευθεία. Το τρίτο kill πρέπει να είναι το παλικάρι με την άσπρη την μπλούζα. Εκείνος και να θέλει, ρε φίλε, δεν γίνεται να μην κρυφτεί. Τώρα, πού να κρυφτεί εκείνος με την άσπρη μπλούζα. Να σου μπλούζα δύσκολα. Ναι. Εκτός και να παίζανε στα Μάρμαρα. Ή σε εργοστάσιο με Έτσι σβέστη. όπως το είδα εκεί, ένα παλιό γιαπί ήτανε. Ναι, όχι, δύσκολα κρύβεσαι εκεί. Ωραία. Μόνο άμα έρχεσαι εκείνη την ώρα από έξω που έχει ακόμα φως και δεν σε βλέπει για 1 δευτερόλεπτο. Αν ερχόταν το παλικάρι απ' έξω, γιατί δεν φαίνεται καθαρά στο βίντεο, αν ερχόταν απ' έξω με το άσπρο δεν φαίνεται. Δεν φαίνεται, ναι, γιατί χτυπάει αντιλιά. Είσαι λίγο Ιησούς εκείνη την ώρα, ας πούμε. Χτυπάει λίγο το φως. Αν ήταν ήδη μέσα, σημαδούρα τον βλέπεις. Και το τέταρτο kill είναι το παλικάρι που ανέβαινε από τις σκάλες, έτσι όπως το κόβουν, είναι παλιό στρατόπεδο. Άμα το δεις, είναι σκαλάκια, τουαλέτες κάτω, λουτρά. Έτσι νομίζω ήταν. Και τι και Θεσσαλονίκη που παίζαμε έτσι ήταν το στρατόπεδο. Κάποια κτίρια. Δηλαδή είχε έμπαινες, σκάλες, είχε πάνω όροφο, ναι. 2-3 δωμάτια. Δεξιά από τις σκάλες είχε σκαλάκια προς τα κάτω που ήταν λουτρά και τουαλέτες. Και μετά ήταν η θάλαμη δεξιά-αριστερά. Ναι, οπότε μπορεί να είναι έτσι. Το δικό μας το μέρος δεν είναι έτσι. Το στρατόπεδο γι' αυτό. Το δικό μας είναι καινούριο, σε παρακαλώ. Εμείς είμαστε και λίγο. Ψάχνουμε αλλού. Σκαλιά και τέτοια. Είμαστε flat. Οπότε πέρα από τα αστεία, είπαμε έχουμε και αυτά. 4 kill, κουμπλέ. Μου έστειλε ακόμα ένα βιντεάκι. Το είδα, δεν είναι κάτι wow για να το αναλύσουμε. Και πάμε στην τελευταία ιστορία. Η τελευταία ιστορία μου την έστειλε. Λοιπόν, εδώ μου το έστειλε ο Χρήστος από τη Μυτιλήνη και μου έστειλε το εξής. Δεν είπε τίποτα, απλά μου έστειλε μια φωτογραφία. Η φωτογραφία αυτή. Μια εικόνα 1000 λέξεις. Κανονικά. Λοιπόν, κάτσε λίγο να τον βρω. Γιατί δεν το βρίσκω τώρα. Νάτος. Λοιπόν, μια εικόνα 1000 λέξεις. Η φωτογραφία είναι, θα την δείξω και εκεί, είναι αυτή. Αυτός είναι ο δικός μας. Αυτός είναι ο δικός μας. Λοιπόν, είναι ο Πασχάλης. Λοιπόν, αυτός είναι ο Πασχάλης. Ωραία. Και αυτή εδώ είναι μια. Ένα καμκάμ που λέμε εμείς εδώ πέρα. Έτσι ήταν εκεί πέρα αυτή. Καμκάμ. Λοιπόν, για όσοι δεν κατάλαβαν τι είναι το καμκάμ, μπορείτε το ψάξετε στο ChatGPT, στο Google, δεν γράφει τίποτα, να ξέρεις. Λοιπόν, και γράφει. Δεν γίνεται να μην αναλύσετε το γεγονός ότι ο Πασχάλης πήγε. Και θα βάλω τελίτσες για να σας εξηγήσω την ιστορία. Και λέει από κάτω, έψαχα να λέει πας και βρω φωτογραφία του Βούλγαρη στο χειρουργείο. Θα σου πω και για το χειρουργείο. 2 ιστορίες μικρές. Λοιπόν, ξεκινάμε με το χειρουργείο. Ναι. Ωραία, που ήταν η τελευταία μας και καλά αποστολή. Ήταν στο LARP κομμάτι και έρχεται τώρα ο Σουρανάκης, σαν αρχηγός ας πούμε των Μεξικανών εκεί πέρα, των χωρικών. Και μας πιάνει στην κουβέντα, μαλάκες τι λέει, τι κάνετε από εδώ από εκεί. Προσπαθούσε να μας καθυστερήσει για να στήσουν οι άλλοι το χειρουργείο. Ναι. Ωραία. Και... Εσείς τι έπρεπε, τους προλάβετε πριν να το στήσουν. Όχι, εμείς θέλαμε να φύγουμε. Απλά δεν πρόλαβαν οι άνθρωποι να το στήσουν. Ναι, εμείς θέλαμε να πάμε για ύπνο. Ναι. Και αυτός εκεί, όχι, ρε, καθίστε να τα πούμε. Ρε. Πολύ το. Εμάς δεν μας έκοψε. Ένα μασάλε, παιδί μου. Ναι, δεν μας έκοψε. Δηλαδή, αν έβγαζε καμιά μπύρα, όχι, θα λέγαμε θέλει να πιει μπύρα. Αλλά ούτε μπύρες είχαμε. Λοιπόν, και σκάει μύτη ένας τώρα, τρέχει και ή τον πήραν τηλέφωνο.
Και μας λέει ρε παιδί μου ότι έχουν ένα δικό μας, τον έχουν πυροβολήσει και πρέπει να πάμε να τον σώσουμε. Ναι. Και τρέχουμε τώρα, έχει κάνει ένα πάρα πολύ ωραίο σκηνικό, χειρουργικό κρεβάτι. Έχουν βάλει μια εφαρμογή σε ένα ταμπλετάκι το οποίο είναι με καρδιακούς παλμούς, το οποίο το πατούσες και αυτό άλλαζε καρδιακό. Πήγαινε πιο γρήγορα ή πιο αργά. Και είναι όντως ένας μέσα χτυπημένος, τον έχουν βάλει και σημάδια να φαίνεται ότι είχε χτυπήσει και είχε ένα σαν πλαστικό, ήταν λάτεξ. Το οποίο άνοιγε, επειδή ήταν κανονικά σαν. Ναι. Από αυτά που κάνουν στις ταινίες για τα τέτοια. Ναι. Μπαίνουμε τώρα, τέρμα μεξικανικό το στυλ. Αντί για τεκίλα είχαμε ρούμι, γιατί οι Μεξικανοί είναι και κουβανοί ταυτόχρονα. Απέναντι, εντάξει. Είχαμε μια βάνα λευκή. Και μπαίνουμε τώρα μέσα, είναι ο γιατρός, που είναι και τραυματισμένος. Να μαζίσει γιατρέ. Γάμα τον αυτόν, ένας λιγότερος. Και προσπαθούμε εμείς τώρα να το σώσουμε. Και εκεί πέρα που. Εγώ δεν το είδα εκείνη την ώρα. Ναι. Εγώ το μόνο που θυμάμαι είναι που είπα λούστον να το ξεπλύνουμε και τον λούσαμε τον άλλον. Γιατί μέσα είχε η Αβάνη, ήταν νερό, ρε παιδί μου. Αλλά τον κάναμε ντουζ. Και καλά για να το ξεπλύνουμε. Και το άλλο που θυμάμαι είναι ότι έπιασα με την άκρη του ματιού μου τον γιατρό να πατάει και να αλλάζει τις καρδιακούς παλμούς και να λέει πεθαίνει. Και πάλι το πατήσει, λέω μην το πατάς αυτό. Ξαναπάθω να ζωντανεύσει. Και βλέπω το βίντεο μετά το που το στείλανε. Και είναι ο Στέλιος από τους Raccoons στη Λαθήνα και προσπαθεί να του κάνει καλά. Ναι. Εντάξει. Και είναι ο Στέλιος τώρα. Προσπαθεί να του κάνει καλά. Και είναι το τσιγάρο εδώ. Και κάνει έτσι. Και λέει τώρα. Χειρουργείο. Και ο άλλος αποστηρωμένος με το τσιγάρο από πάνω. Έχουμε και τον Νίκο το δικό μας, ο οποίος είχε μια φάση αφηνίες. Το χάσατε και φτάσετε, δεν είναι. Έχουμε και το. Αφού δεν έκανε και τη στάχτη πάνω στην πληγή. Έλα καλά, είναι λίγο σταχτό νερό να φύγει για τις βρωμιές. Έχουμε και τον Νίκο το δικό μας, ο οποίος αφηνίασε και είπε κάρπα κάτω, κάρπα. Και ξεκίνησε να του κάνει κάρπα και πάνω στο γλωσσόφυλλο ο άλλος ξύπνησε. Να δεις τι καλά. Ένα είναι αυτό που έστειλε ο Χρήστος και ένα τελευταίο. Το άφησε και τελευταίο γιατί είναι έπος. Εκεί καταλαβαίνεις λίγο το σκεπτικό μας. Αλλά πρέπει να το δουλεύεις αυτό το πράγμα. Αν δεν το δουλεύεις, δεν είναι να πηγαίνει τέτοια παιχνίδια. Μόνο εμείς μπορούσαμε να το σκεφτούμε αυτό. Και αφού δεν κάναμε και τίποτα τρελό, τον είπαμε του Σουρανάκη, είναι πάρα πολύ τυχερός. Έρχεται λοιπόν στο λάρτο κομμάτι και μας δίνει μια αποστολή. Το βράδυ είχε γίνει ένα νταβαντούρι, να το πούμε έτσι, για καλά η τελετή. Βγήκε αυτό εδώ το καμκάμι αυτή η τύπισσα και ξεκίνησε τα λιόλιο μου λιόλιο τα δικά της και είχαν φτιάξει ένα. Κόκορες και τέτοια. Κάτι παρόμοιο. Βγήκανε το μεταξύ τον επιτάφιο, είχαν κάτι ταγούλια. Αργά, αυτό τον επιτάφιο. Ήταν κι άλλες έτσι ντυμένες. Και μας έρχεται τώρα η αποστολή και λέει ότι θα πρέπει να πάρουμε από τον χρησμό από αυτήν. Δεν θυμάμαι πώς τη λέγανε αυτήν. Το κάνουν. Ναι. Είχε και ένα άγαλμα. Είχαν κάνει ένα πάρα πολύ ωραίο άγαλμα. Κάποιοι το έχουν δει στα social. Η Σάντα Μουέρτε που έχουν είναι η Παναγία που έχουν οι Μεξικανοί, η οποία είναι σκελετός ρε παιδί μου. Και το είχαν κάνει πάρα πολύ ωραίο αυτό το τέμπλο εκεί πέρα. Και καθόμασταν εμείς και λέμε, διαβάζουμε την αποστολή. Πρέπει να πάρετε τον χρησμό από αυτήν. Ωραία. Τι καταλάβουμε εμείς. Πρέπει να πάρουμε αυτήν. Όχι, κάτι πρέπει να κλέψουμε. Δεν το γινό μου ακούγεται. Πρέπει να πάρετε τον χρησμό. Πού είναι ο χρησμός, δεν μας είπε ότι θα μας τον πει. Κάπου τον έχει κρύψει. Δεν γίνεται αλλιώς. Λοιπόν. Γιατί ο χρησμός είναι αντικείμενο. Τελειώνει η τελετή αυτή εκεί πέρα έξω που έκαναν, που ήταν πανέμορφο το σκηνικό που στήσανε. Και φεύγουν όλοι τώρα προς τον ναό. Ωραία. Ναι. Και μένουμε εμείς. Ναι. Και 5-6 άτομα από πίσω μας. Και έχω φύγει εγώ, δεν θυμάμαι με ποιον ήμουνα. Με τον Πανούλη. Νομίζω με τον Πανούλη ήμουνα. Και έχουμε φύγει και ξεκινάμε να προσκυνάμε το άγαλμα για να δούμε, να κερδίσουμε χρόνο να δούμε τι πρέπει να κλέψουμε. Ναι. Σηκώνω το κεράκι, βλέπω από κάτω δεν έχει τίποτα. Τίποτα, ηλεκτρικό είναι λέει, ούτε καν φωτιά έχει. Κοιτούσαμε τα χέρια. Βρε, ψάξαμε από εδώ. Σε φάση ότι θα λέει πάμε μαλάκες, λέει πάμε να βγει. Μας παίρνει από εκεί. Αγριεύτηκε θα είσαι. Λέει ρε, σιλιάζω. Πρέπει μας κορδεύει ο κόσμος. Θα ζωντανέψει αυτό εδώ, μας φάει. Και πάμε τώρα. Και πάμε μέσα στο ναό. Δεν μπορώ, το θυμάμαι και γελάω. Και λέμε θα πάει ο σοβαρός. Θα πάει ο Πασχάλης. Ωραία. Πασχάλης, αφού το έχουμε φουσκώσει εμείς τα μυαλά, ότι κάτι πρέπει να κλέψουμε. Κοιτάει τώρα, είναι αυτή και ρίχνει κάτι ζάρια. Είχε 3 ζάρια. Θα κλέψω τα ζάρια. Ναι, ήταν ο Πασχάλης έτσι. Αυτό εδώ, έτσι. Σοβαρός. Και την κοιτούσε μέσα στα μάτια. Σαν τη φωτογραφία. Την κοιτούσε μέσα στα μάτια. Και αυτή πετούσε τα ζάρια. Και σε κάποια φάση γυρνάει αυτή κάτι να κάνει. Και λέει ο Πασχάλης. Δεν έκανε τίποτα. Ναι.
η αποστολή μας ήταν απλά να μας πει αυτή τα δικά της, ότι ο Πασχάλης τον είπε θα πεθάνεις. Ναι. Εντάξει. Και αυτό. Ναι. Αυτό ήταν. Απλά έπρεπε να δούμε όλο το σκηνικό που στήσαμε τον ναό, ρε παιδί μου. Ήταν πάρα πολύ όμορφο. Εμείς όμως κάτι πρέπει να κλέψουμε, δεν γίνεται. Από γι' αυτό πήγαμε εκεί. Κάτι πρέπει να πάρουμε, ρε φίλε. Είπε, πάρτε τον χρησμό. Και φεύγουμε από εκεί. Με τα 1000 ζόρια βγάλαμε τον Πασχάλη απ' έξω. Τον τραβούσαμε για να βγει. Αφού τον είπε ότι θα πεθάνει. Όχι, να κάτσω εδώ. Και λέει ο Πασχάλης, καθόμουνα και κοιτούσαμε στα μάτια. Και όταν γύρισε, απλά λέει, το πρώτο πράγμα που ήρθε στο μυαλό ήταν να αρπάξω τα ζάρια και να τα βάλουμε στο στόμα. Να τα βάλουμε στο στόμα μου, λέει. Και να κάνει. Κάτω λίγο εικόνα του Πασχάλη τώρα και να γυρνάει και λέει πού τα ζάρια. Δεν είναι τίποτα. Γαμάσω όλο το υπόλοιπο λάρμο κομμάτι των επόμενων. Γιατί τα ζάρια είναι μουσκευα, τι έγινε, ξέρω. Τα ζάρια δεν ήταν μουσκευα, τα ζάρια τα είχαμε βγάλει εμείς έξω. Χαμπάρ δεν θα έπαιρνε. Αλλά σου λέω, ενώ βάλαμε τον σοβαρό της υπόθεσης, εδώ θα κλέψω τα ζάρια. Λες και ο Χρυσμός ήταν τα ζάρια. Απλά αυτό κουνούσε οι άλλοι. Αυτό είδαμε ότι μπορεί να κλέψει. Αυτό πρέπει να είναι, γίνεται και μπροστά μας. Είχαμε και άλλα ευτράπελ έτσι και αστεία στην Κρήτη, τα οποία θα τα μιλήσουμε σε επόμενα επεισόδια. Αν πάει καλά και αυτό και δεν πατώσει και δεν την κλείσουμε τη σειρά, μια και καλή. Αυτό ήταν, αυτή ήταν η σειρά. Αυτό θα κάνουμε πάνω κάτω. Τώρα είπαμε πολύ λίγες ιστορίες. Όσο πιο πολλές μας στέλνουν, τόσο πιο πολλές θα υπάρχουν μέσα στα βίντεό μας. Εκεί δεν το κρατάμε γύρω στο 4ο 20 λεπτό. Να μην κουράζει, δεν θα γίνει podcast, να τραβάει μία ώρα και. Οπότε αυτό, γράψτε στα σχόλια κάτω αν σας άρεσε. Ιστορίες μην γράφετε στα σχόλια. Στείλτε σε προσωπικό μήνυμα στο κανάλι, στο Instagram ή στο Messenger. Ή αν με ξέρετε, πάρτε με τηλέφωνο. Θα τις γράψω σε ένα χαρτί. Θα γράψω σε ένα χαρτί και θα τα διαβάσουμε μετά εδώ πέρα σε πάπυρο. Στείλτε μου ταχυδρομείο. Βιντεάκια αν υπάρχουν, έχω κάποια πολύ ωραία διαματάκια για τα επόμενα βίντεο. Ήθελα να δείξω του Μοϊκανού. Ναι. Ποιο? Ένα, ξέρει αυτός, θα το δείξω στο επόμενο βίντεο. Θα το δείξω στο επόμενο βίντεο. Θα κάνουμε ρεζίλ την επόμενη φορά. Θα γίνεις ρεζίλ την επόμενη φορά. Οπότε αυτά από εμάς. Δεν νομίζω, αν θες να προσθέσεις και εσύ κάτι, δεν ξέρω. Όχι, εγώ δεν είχα πολλές ιστορίες. Απλά σε μία φάση θα ήθελα να έχω ασύρματο, γιατί έβλεπα όλη την αντίπαλη ομάδα, ήμουν ξαπλωμένος 45 λεπτά, σκάτω σε κάτι χορτάρια, άνετα. Δεν είχα ασύρματο, έβλεπα τους δικούς μας να έρχονται, έβλεπα όλη την αντίπαλη ομάδα που περνούσε από εκεί, αλλά δεν μπορούσα να πω ούτε να ρίξω, ούτε να πω σε κάποιον μην πας από εκεί, είναι 2, 3, 5, 10. Γι' αυτό θα πρέπει να έχεις ασύρματο πάντα μαζί σου. Πέρα από τα γυαλιά, τις αρβίλες, επόμενο ασύρματος. Και ήμασταν σε εξωτερικό παιχνίδι, παίζαμε σε Woodland, στη Λυκόφη, στο παλιό του στρατόπεδο. Στο πρώτο μου παιχνίδι. Το πρώτο ήταν εκείνο. Ναι, ήταν το πρώτο εξωσχολικό. Εξωσχολικό. Ήταν δεύτερο ή τρίτο που είχα παίξει εδώ με τα παιδιά της Ορσιάδας. Έχουμε και φωτογραφίες που ήμασταν με τον Μάνο και τον Γιάννη. Ναι. Εκεί πέρα εσύ. Εκεί είχα αράξει. Ναι, είχες αράξει. Άντε, εκεί είχες ασύρματο, πώς θα μας πεις ότι είναι εκεί. Αφού πρώτη φορά παίζαμε. Εσένα με τον Πανούλη σας έβλεπα που ερχόταν από τον δρόμο. Ότι μπροστά σου είχε ένα όριγμα και είχε άτομο μέσα στημένο. Καθόταν και αυτός μαζί με εμένα. Κατάλαβα που λες. 40 λεπτά καθόταν και εκείνος. Ναι, αλλά. Και εγώ και ο Πανούλης το βγάλαμε. Ναι, άλλο εκείνο. Και κερδίσαμε στο τελευταίο λεπτό. Λοιπόν, σε επόμενες ιστορίες, πώς θα ονομάσουμε τη σειρά? Ερσοφτικές ιστορίες, όχι οικογενειακές. Ερσοφτικές ιστορίες. Ωραία. Αυτό ήταν λοιπόν, αυτό ήταν το επεισόδιο από τις ερσοφτικές ιστορίες σας. Σας ή σκέτο ιστορίες? Σκέτο. Ναι, γιατί βάλαμε και δικές μας. Λοιπόν, αυτό ήταν το επεισόδιο, το πρώτο επεισόδιο από τις ερσοφτικές ιστορίες. Με τα καμκάμια. Τα καμκάμια. Γράψτε από κάτω αν σας άρεσε, τι θέλετε να προσθέσουμε, τι θα μπορούσαμε να αφαιρέσουμε. Αυτά δεν φεύγουνε, ξεχάστε το. Δεν τα αφαιρώ. Από εκεί και πέρα, αν θέλετε να μπείτε και εσείς στις ερσοφτικές ιστορίες, δηλώστε συμμετοχή, όπως κάνω στις οικογενειακές ιστορίες, κουμπάρση. Στείλτε, όπως είπα και πριν, μηνυματάκια. Θα τα κάνω κι εγώ έτσι μια λίστα, θα τα αναλύσουμε. Και πριν το στείλεις ή το βίντεο, πρόσεξε, μπορεί και να κράξουμε. Γιατί όχι. Καλή συνέχεια. Καλό Πάσχα θα έλεγα. Το λέω πάντα, ξέρεις. Στολισμένο κόμμα του στούντιο. Το ξέρεις ότι το λέω πάντα το καλό Πάσχα έτσι κι αλλιώς. Καλή συνέχεια, καλή χρονιά που δεν έχουμε πει σε κανένα από τα βίντεο που κάναμε μέχρι στιγμής. Είναι το πρώτο της χρονιάς. Ναι. Ναι. Υγεία πάνω απ' όλα, γιατί μας μπήκε λίγο στραβά φέτος.
και θα τα πούμε όπως είχε πει και το κινητό. Έλα να παίξουμε. Έλα να παίξουμε, ναι. Με ασφάλεια σε όλα τα παιδεία. Σε όλα τα παιδεία. Τελεία. Παύλα, παράγραφος. Παράγραφος και τα λοιπά. Τι είπε ο άνθρωπος. Τι είπε ο άνθρωπος. Καλή συνέχεια.